Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο στο κανάλι. Σήμερα θα ασχοληθούμε με μια ιστορία που φαίνεται ότι είναι ένα ταξίδι στο χρόνο. Δύο ζευγάρια κατά λάθος ταξίδεψαν στο χρόνο όταν αποφάσισαν να μείνουν σε ένα ξενοδοχείο στις διακοπές τους. Μην ξεχάσετε να κάνετε like και subscribe και να πατήσετε το κουδουνάκι για να μην χάνετε κανένα νέο βίντεο. Τον Οκτώβριο του 1979, δύο ζευγάρια, ο Λεν και η Σίνθια Γκίσπι και ο Τζεφ και η Πολή Σίμψον έφυγαν από τα σπίτια τους στο Ντόβερ της Αγγλίας για ένα ταξίδι στο τέλος του καλοκαιριού. Θα διασχίσουν τη μάχη με πλοίο και θα περάσουν 2 εβδομάδες οδηγώντας στην ύπαιθρο της Γαλλίας και της Βόρειας Ισπανίας. Η εκδρομή προχώρησε με ένα ευχάριστα ήσυχο τρόπο. Τη νύχτα της 3ης Οκτωβρίου οι ταξιδιώτες ήταν στον αυτοκινητόδρομο βόρεια του Μοντελιμάρ της Γαλλίας, ψάχνοντας για ένα μέρος για να περάσουν τη νύχτα. Σύντομα βρήκαν ένα μοτέλ που έδειχνε πολλά υποσχόμενα. Δυστυχώς, όταν η τετράδα πήγε μέσα, συναντήθηκαν με ένα άτομο του προσωπικού στο λόμπι. Ένας άνθρωπος με μια ασυνήθιστη ενδυμασία σε δαμασκινή χρώμα. Τους ενημέρωσε ότι δεν υπήρχαν κενά δωμάτια. Ωστόσο, είπε ότι αν πήγαιναν σε ένα συγκεκριμένο δρόμο έξω από τον αυτοκινητόδρομο, θα έβρισκαν ένα μικρό ξενοδοχείο. Ήταν σίγουρος ότι αυτό το ξενοδοχείο θα είχε δωμάτια. Η παρέα δεν είχε πρόβλημα να βρει το δρόμο. Ενδιαφέρονταν να δουν ότι ήταν γεμάτο από παλιά κτίρια με αφήσεις που διαφήμιζαν ένα περίεργο κλασικό τσίρκο. Ο ίδιος ο δρόμος έμοιαζε επίσης από μια άλλη εποχή. Ήταν λιθόστρωτος και στενός και σαφώς δεν ήταν φτιαγμένος για το αυτοκίνητο. Μετά από λίγη ώρα βρήκαν το μοναδικό κτίριο που είχαν δει σε αυτό το δρόμο που έδειχνε σημάδια ζωής. Ήταν φωτισμένο με μερικούς άντρες να στέκονται έξω. Εν τούτοις, αφού ερεύνησαν μέσα, έμαθαν ότι αυτό δεν ήταν ξενοδοχείο αλλά πανδοχείο και συνέχισαν. Τελικά βρήκαν άλλα 2 κτίρια, ένα αστυνομικό τμήμα και το άλλο με μια μεγάλη πινακίδα που έγραφε ξενοδοχείο. Ήταν για τη σύγχρονη εποχή μας ένα ξενοδοχείο ασυνήθιστης εμφάνισης. Μόνο 2 ορόφους με μια αποφασιστικά παλιωμοδίτικη εμφάνιση. Αλλά το μέρος φαινόταν αξιοπρεπές και τα 2 ζευγάρια ήταν πολύ κουρασμένα για να είναι επιπόλαια. Ανακουφίστηκαν όταν, όπως είχε υποσχεθεί ο υπάλληλος του ξενοδοχείου, μπόρεσαν να βρουν δωμάτια. Καθώς κανένας από τους 4 ταξιδιώτες δεν μιλούσε γαλλικά και ο διευθυντής δεν μιλούσε αγγλικά, η επικοινωνία ήταν αναγκαστικά περιορισμένη, αλλά οι 4 έκαναν τους εαυτούς τους να κατανοηθούν αρκετά για να τους δείξουν τα καταλύματά τους. Παρατήρησαν ότι το εσωτερικό του ξενοδοχείου ήταν ακόμα πιο αναχρονιστικό από το εξωτερικό. Όλα ήταν φτιαγμένα από βαρύ ξύλο. Τα τραπέζια της τραπεζαρίας δεν είχαν τραπεζομάντιλα, δεν είδαν τηλέφωνα, ανελκυστήρες ή οτιδήποτε άλλο για να τους υπενθυμίζει ότι ήταν στο έτος 1979. Τα δωμάτια τους ήταν σε συμφωνία με το υπόλοιπο ξενοδοχείο. Μεγάλα βαριά κρεβάτια με στήλες αντί για μαξιλάρια. Οι πόρτες είχαν μόνο ξύλινες λαβές για κλειδαριές. Υπήρχαν μόνο ξύλινα παράθυρα, όχι γυάλινα. Το μπάνιο που μοιράζονταν οι 4 είχε παλιό υδραυλικό σύστημα. Παρ' όλα αυτά τα δωμάτια έμοιαζαν καθαρά και άνετα και η απαρχαιωμένη αίσθηση του τόπου του έδινε μια παραδοσιακή γοητεία. Ήταν σίγουρα μια πρωτότυπη εμπειρία. Αφού ξεπακετάρισαν, πήγαν στη τραπεζαρία όπου τους ετοίμασαν ένα απλό αλλά ικανοποιητικό γεύμα από αυγά, μπριζόλα και πατάτες που ήταν συνοδευόμενα με μπύρα. Μετά από ένα τέτοιο γεύμα, οι 4 δεν είχαν κανένα πρόβλημα να εγκατασταθούν στα δωμάτια τους για ένα μακρύ ήσυχο ύπνο. Το επόμενο πρωί, οι ταξιδιώτες επέστρεψαν στη τραπεζαρία όπου έφαγαν ένα πρωινό με ψωμί, μαρμελάδα και πυκνό δυνατό καφέ που βρήκαν σχεδόν ακατάλληλο για κατανάλωση. Καθώς έτρωγαν, παρατήρησαν ότι όλοι οι άλλοι καλεσμένοι έμοιαζαν τόσο περίεργα ρετρό όσο και το ίδιο το ξενοδοχείο. Απέναντί τους ήταν μια γυναίκα που φορούσε ένα μεταξωτό βραδινό φόρεμα και κουβαλούσε ένα μικρό σκυλάκι κάτω από το χέρι της. 2 χωροφύλακες μπήκαν φορώντας περίεργες στολές, διαφορετικές από κάθε άλλη που είχαν δει στη Γαλλία. Οι ταξιδιώτες, γοητευμένοι από την παράξενη φύση του ξενοδοχείου, αποφάσισαν ότι χρειάζονταν ένα ενθύμιο της επίσκεψής τους. Ο Τζεφ φωτογράφησε την Πολή στα παράθυρα, ενώ ο Λεν φωτογράφησε τη Σίνθια μέσα στο ξενοδοχείο. Πήρε μια επιπλέον φωτογραφία του ίδιου του ξενοδοχείου. Μετά τη λήψη φωτογραφιών, ο Λεν και ο Τζεφ προσπάθησαν να ρωτήσουν τους 2 χωροφύλακες πώς να πάρουν τον αυτοκινητόδρομο στα ισπανικά σύνορα,
αλλά οι αστυνομικοί, σαφώς μπερδεμένοι από την ορολογία των Αγγλικών, απλώς ανασήκωσαν τον νόμο. Τελικά οι Γάλλοι κατάλαβαν ότι οι επισκέπτες επιθυμούσαν να πάνε στην Ισπανία και τους είπαν να χρησιμοποιήσουν το παλιό δρόμο της Αβινιών. Ο Λεν και ο Τζεφ γνώριζαν αρκετά καλά την περιοχή, ώστε να θεωρήσουν ότι αυτός ήταν ένας περιστροφικός τρόπος για να φτάσουν στο προορισμό τους. Αποφάσισαν να ακολουθήσουν τον δρόμο που είχαν πάρει για να φτάσουν στο ξενοδοχείο και να επιστρέψουν στον αυτοκινητόδρομο κοντά στο Μοντελιμάρ. Όταν τα δύο ζευγάρια ήταν έτοιμα να φύγουν, ο Λεν πήγε στο διευθυντή για να πληρώσει το λογαριασμό τους. Έμεινε έκπληκτος όταν του είπε ότι χρεώνονταν μόνο 19 φράγκα, περίπου $3 στη δολάρια του 1979. Βέβαιος ότι ο διευθυντής δεν κατάλαβε, ο Λεν προσπάθησε να του πει ότι ζητούσε το λογαριασμό και για τους 4 άνθρωποι που είχαν φάει εκεί. Σε απάντηση, ο διευθυντής συνέχισε να γνέφει. Ο Λεν έδειξε το λογαριασμό στους δύο χωροφύλακες ζητώντας επιβεβαίωση. Απλά χαμογέλασαν. Ναι, αυτό είναι το σωστό ποσό. Ο λιθόστρωτος μικρός δρόμος ήταν ακριβώς ερημωμένος στην άλλη κυκλοφορία όπως την προηγούμενη νύχτα. Δεν είχαν πρόβλημα να βρουν τον αυτοκινητόδρομο και πέρασαν 2 ευχάριστες εβδομάδες περιπλανόμενοι στην Ισπανία. Πίσω στη Γαλλία, οι τουρίστες μας αποφάσισαν να σταματήσουν στο ίδιο ξενοδοχείο. Σίγουρα δεν μπορείς να νικήσεις τις τιμές. Βρήκαν τη στροφή και κατέβηκαν στο πλακόστρωτο δρόμο με τα κτίρια που προωθούσαν το ίδιο τσίρκο. Ήταν σίγουρο σωστός δρόμος. Μόνο που το ξενοδοχείο είχε εξαφανιστεί. Μπερδεμένοι, οι ταξιδιώτες πήγαν στο μοτέλ δίπλα στον αυτοκινητόδρομο για να ζητήσουν οδηγίες. Ο υπάλληλος που ρώτησαν δεν είχε ακούσει ποτέ για τέτοιο ξενοδοχείο και δεν είχαν ποτέ κανένα να δουλεύει εκεί που να φοράει στολή με χρώμα δαμασκηνή. Όλα αυτά γίνονταν πολύ περίεργα. Τα δύο ζευγάρια οδήγησαν αρκετές φορές στο πλακόστρωτο δρόμο προσπαθώντας απεγνωσμένα να βρουν το ξενοδοχείο. Αλλά ήταν σαν να είχε εξατμιστεί χωρίς να αφήσει κανένα ίχνος. Ένας από τους 4 πρότεινε ότι είχε κατεδαφιστεί. Βεβαίως, με τις τιμές που χρεώνει το ξενοδοχείο δεν θα μπορούσε να παραμείνει σε λειτουργία για πολύ. Αλλά ο Τζεφ τόνισε ότι ήταν αδύνατο το κτίριο να εξαφανιστεί εντελώς σε μόλις 2 εβδομάδες. Τα ταραγμένα και μπερδεμένα ζευγάρια τελικά τα παράτησαν και βρήκαν κατάλημα σε ένα ξενοδοχείο στη Λιόν, που τους κόστησε ένα πολύ μοντέρνο 247 φράγκα. Οι 4 ταξιδιώτες ήταν μπερδεμένοι με αυτό που είχε συμβεί, αλλά υπέθεσαν ότι υπήρχε μια λογική εξήγηση. Τουλάχιστον αυτό ήταν που υπέθεσαν μέχρι που οι φωτογραφίες που είχαν τραβήξει στις διακοπές τους εμφανίστηκαν. Τα 3 στιγμιότυπα του ξενοδοχείου ήταν στη μέση των φιλ που χρησιμοποίησαν ο Τζεφ και ο Λεν, αλλά καμία από αυτές τις εικόνες δεν επέστρεψε, παρόλο που κάθε ρολό φιλμ είχε το σωστό αριθμό φωτογραφιών. Τα αρνητικά των φωτογραφιών του ξενοδοχείου δεν ήταν ελαττωματικά, εξαφανίστηκαν σαν το ίδιο το ξενοδοχείο. Τώρα, πιο μπερδεμένοι από ποτέ, οι Γκίσμπι και οι Σίμψον αποφάσισαν να μην πούν σε κανένα για την περιπέτειά τους, εκτός από την οικογένεια και τους στενούς φίλους. Ένας φίλος του Λεν, ο οποίος ήταν ερασιτέχνης ιστορικός της μόδας, του επισήμανε ότι οι περίεργες στολές που φορούσαν οι χωροφύλακες τέριαζαν με την περιγραφή εκείνων που χρησιμοποιούσαν οι Γάλλοι αστυνομικοί στις αρχές του 1900. Ένας άλλος έμπιστος πρότεινε ότι είχαν βιώσει ένα ταξίδι στο χρόνο και χωρίς να το γνωρίζουν πέρασαν τη νύχτα σε ένα ξενοδοχείο που δεν υπήρχε εδώ και δεκαετίες. Ενώ οι Γκίσμπι πίστευαν ότι ίσως υπήρχε κάτι σε αυτή τη θεωρία, οι Σίμψον επέλεξαν να αφήσουν όλη την παράξενη ιστορία πίσω τους. Η επιθυμία του Τζεφ και της Πολίν δεν εκπληρώθηκε. Η είδηση της ιστορίας τους έφτασε σε έναν δημοσιογράφο της τοπικής εφημερίδας. Το 1982 δημοσίευσε μια ιστορία για την υποτιθέμενη επαφή τους με το ταξίδι στο χρόνο και πριν το καταλάβουν τα δύο ζευγάρια έγιναν διάσημα. Από εκείνη την ημέρα μέχρι σήμερα οι ερευνητές του παραφυσικού έχουν εξετάσει την υπόθεση. Είναι τώρα μεταξύ των πιο γνωστών ιστοριών ταξιδιού στο χρόνο, αλλά είναι φυσικά αδύνατο να καταλήξει σε οριστικά συμπεράσματα. Το 1985 ο Τζεφ Σίμψον είπε στη παραφυσική ερευνήτρια Τζένι Ράτλς, η οποία στη συνέχεια έγραψε ένα άρθρο για το μυστήριο για το περιοδικό Fate. «Πείτε μας ποια είναι η απάντηση. Ξέρουμε μόνο τι συνέβη». Ο ένας από τους άντρες υποβλήθηκε ακόμη και σε ύπνος το 1985 για να δει αν θα μπορούσε να ανακτήσει οποιαδήποτε μνήμη και να πιστοποιήσει ότι δεν έλεγε ψέματα. Η μνήμη του ήταν καθαρή όπως και η συνείδησή του. Ακόμη και δεκαετίες μετά από αυτό το παράξενο επεισόδιο, αυτό το μυστήριο ακόμα προσελκύει δεκάδες χιλιάδες ερασιτέχνες detective κάθε χρόνο. Ένα ξενοδοχείο ταξίδεψε στο χρόνο. Τα ζευγάρια λένε την αλήθεια.
Δεδομένου ότι περιστατικά σαν αυτό δεν θα έπρεπε να συμβαίνουν, δεν υπήρξε μια λογική εξήγηση για αυτό το περίεργο περιστατικό. Ωστόσο, μερικοί ισχυρίζονται ότι το ταξίδι στο χρόνο είναι ένα σπάνιο αλλά φυσικό φαινόμενο. Το ξενοδοχείο ταξίδεψε πίσω στο χρόνο ήταν ένα καλά συνδυασμένο αστείο για να πάρει τη φήμη και την προσοχή. Αν και έχουν καταγραφεί χρονικά κενά, οι υποθέσεις είναι έντονα αμφισβητούμενες. Αυτό σημαίνει ότι αν η φυσική δεν κάνει μια πρωτοποριακή ανακάλυψη, τότε θα παραμείνει άλυτο για πολύ καιρό. Αυτό ήταν το σημερινό μας βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε και να το βρήκατε ενδιαφέρον. Πείτε μας τη γνώμη σας κάτω στα σχόλια για το ταξίδι στο χρόνο. Τι πιστεύετε ότι συνέβη στα δύο ζευγάρια, είναι αλήθεια ή όλα αυτά είναι μια απάτη? Μην ξεχάσετε να κάνετε like και subscribe και να πατήσετε το κουδουνάκι για να μην χάνετε κανένα νέο βίντεο και θα τα πούμε την επόμενη φορά.